Однако, здравствуйте. На фоне группового изнасилования несчастного Кипра бандой цивилизованных европейцев события в Сирии отошли на второй план. А между тем, именно там совершаются вещи, имеющие самое прямое отношение к будущему не только региона, но и всего мира. И непосредственно России. Вот вчера в 100 какой-то раз опровергнута информация об убийстве Асада иранским охранником. Не было ни убийства, как нет никаких иранских охранников. И поток абсурдной лжи о Сирии беспрецедентный, даже по стандартам современной информационной войны, лучше всего демонстрирует, какие силы и какие. ということで、先ほど見ていただいた回転の練習ですね。駒の練習。1個を軸にして、そこを車が回るように。そこから始めていきましょう。そこで... Υπάρχει αυτή η μούρη, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αυτή η μούρη. Δηλαδή τέτοια ωραία πρόσωπα με τόσο τέλεια χαρακτηριστικά. Συγγνώμη, βρε Κώστα μου, αλλά πραγματικά είναι να χαίρεσαι να έχεις και 5-6 κόρες και να βγάλουν τέτοια μούρη. Δηλαδή λες, Παναγιά μου, τι πρόσωπο φεγγάρι είναι αυτό, γιατί εσείς οι άντρες δεν το χαίρεστε κιόλας. Εμείς θα φτιάξουμε και λίγο μαλλί, θα βάψουμε και λίγο βρεφαρίδα. Εσείς δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Εκτός από μια τούπα να την γυρνάτε δεξιά-αριστερά στα μαλλιά. Δηλαδή τέτοια χαρακτηριστικά στην απόλυτα τελειότητα. Δηλαδή μέχρι και τα φρύδια του, ρε παιδί μου, που είναι άντρας και συνήθως τα φρύδια των ανδρών έτσι σπάνια είναι καλοσχηματισμένα. Μα μέχρι και τα φρύδια του. Τα μήλα του, το σαγόνι, χίλια, δόντια, μύτη, μάτια. Τι να πω, δηλαδή. Είναι για να ζηλεύουμε οι υπόλοιποι. Δεν το αντέχουμε αυτό το πράγμα, τόση ομορφιά. Εδώ είναι ίδιος ο γιος του Ντελών στα νιάτα του. Α, ο Άντωνη. Ο Άντωνη Ντελών, 20 χρονών, δηλαδή πριν από 25 χρόνια, δηλαδή δεν έχει καμία σημασία. Εδώ είναι έτσι, ίδιος. Και πιο όμορφος, θα έλεγα. Однако, здравствуйте. На фоне группового изнасилования несчастного Кипра бандой цивилизованных европейцев события в Сирии отошли на второй план. А между тем, именно там совершаются